Και μαζί μας ο ένας και μοναδικός Γιάννης Μπαγκαλίδης. Σας ευχαριστώ ειλικρινά. Η χαρά είναι δικιά μου. Η χαρά είναι δικιά μου. Αντωνάρα, παιδάκι με πήρες. Βέβαια. Δες πως με κατάντησες. Είσαι μια χαρά. Καλύτερος από ό,τι είσαι. Πήγαινε και από εκεί τώρα μου θέλεις. Α, γι' αυτό έγινε πολύ. Τι νόμιζες. Να είστε καλά και πάντα στη διαδικασία της αλήθειας. Που είναι το καλύτερο που έχετε να κάνετε. Γιατί περιμένει από εσάς ο κόσμος. Σας ευχαριστούμε. Καλώς ήρθες. Εγώ καλώς σας βρήκα. Καλώς σας βρήκα και ευχαριστώ πάρα πολύ. Η ευχαρίστηση είναι όλη δικιά μας, πίστεψέ με. Όχι. Έχω να σου κάνω ερωτήσεις φοβερές, κρίσιμες. Ό,τι θέλεις. Καταρχήν, αληθεύει ότι έχει κυκλοφορήσει νέο CD. Νέο CD, με για το κούρεμα. Ναι. Προσπαθώ και εγώ να απαντήσω σε όλα αυτά που συμβαίνουν στην καθημερινότητά μας. Mm-hmm. Ποιώντας, δημιουργώντας. Βεβαίως. Τι υπάρχει πέρα πάνω, ναι, συγγνώμη. Μην δει σημασία, δεν, τα παιδιά είναι καταλαβαίνεις τώρα. Ναι, ναι. Ένα CD, έχω τραγούδια μέσα που, με πολλές συμμετοχές φίλων. Ναι. Και μου δίνει την δυνατότητα έτσι να έχω ένα εύρος. Mm-hmm. Είμαι πολύ ευχαριστημένος. Ωραία. Επικοινωνείτε. Ένας από τους λόγους που είμαι εδώ είναι να πω τα τραγούδια να ακούσει ο κόσμος. Να... τη θέση του πολίτη καλλιτέχνη, όχι μόνο γενικά του καλλιτέχνη. Mm-hmm. Άρα του πολίτη, πολύ σωστό αυτό. Και συμμετέχετε σε μια πολύ ενδιαφέρουσα θεατρική παράσταση. Ναι, η σεξουαλική ζωή του κυρίου και της κυρίας Νικολαίδη. Παίζουμε στο θέατρο Εγνατία για δεύτερη χρονιά. Είναι ένα εξαιρετικό έργο, πιστέψτε με. Δεν λιβανίζω τα γένια μου. Άλλωστε... Δηλαδή και εγώ χθες τι καταγέλασα. Ναι, πάρα πολύ. Και γελάς και συμμετέχεις. Βλέπεις τη ζωή σου να εξελίσσεται χωρίς και λαμβάνεις πράγματα. Εξαρτάται η συνέχεια του από τις γνώμες και τις τοποθετήσεις των θεατών. Χαίρομαι πολύ γιατί απευθυνόμαστε σε ένα λαό από όπου έχει θέση, έχει γνώμη, μπορεί να πει πράγματα αν του δοθεί βήμα. Δεν του έχει δοθεί βήμα. Και εμείς του δίνουμε βήμα. Και παράλληλα, γιατί πάντοτε έχω τη δυνατότητα και το είμαι δυσυπόστατος, φεύγω, αφήνω τον ηθοποιό στο θέατρο και πάει ένας άλλος άνθρωπος στην πύλη του Αξιού κάθε Παρασκευή και Σάββατο. Και Σάββατο για και δύο ακόμα. Και παίζουν μαζί με τον Λαβρέτο Μαχαιρίτσα, το φίλοι και αγαπημένοι, διαφορετικοί άνθρωποι, αλλά ο ένας σέβεται τη διαφορετικότητα του άλλου. Ο Σάξο Μπουλάς, ο Γιάννης ο Κούτρας, ο πολύ φίλος και ο Πασκαλίδης. Και έχουμε και πολλούς ηθοποιούς, έχουμε μια μεγάλη Γιάννη, ο Σταρόβας, ο Δημήτρης δεν είναι μαζί σας. Ναι, συγγνώμη, είναι και ο Σταρόβας. Ο Σταρόβας γίνεται στη Θεσσαλονίκη χωρίς τον Σταρόβα. Να τον έχουμε στην Αθήνα και να τον φέρουμε εδώ. Στις Πέτρες θα μας πάρουν. Και είστε κάθε Παρασκευή και Σάββατο στην Πύλη Αξίου. Στην Πύλη Αξίου, ναι. Πολύ ωραία. Λοιπόν, φεύγω από τη μέση και σε αφήνω να ερμηνεύσεις κάτι από το. Ωραία. Λοιπόν, θα πω δύο αποσπάσματα μικρά για να προλάβω και το χώρο. Μου κουρεύτηκες, σε πήρανε φαντάρο. Μ' αυτό το νέο σου το look είσαι μεγάλη τρέλα. Πολύ σου πάει το γουλί για να κείσαι γουστάρο. Αυτό μου έλεγε προχθές και η Μέρκελ η Αγγέλα. Γιαννάκη, κάτσε φρόνημα για να τους ξεχρεώσεις. Να σου κουρεύουν το μαλλί τώρα με το ψαλίδι. Να σου πουλάνε μέτρητης και να σου δίνουν δόσεις. Και να σε κάνουν τελικά σαν κουρεμένο γίδι. Με για το κούρεμα, με για το κούρεμα. Και το μεγάλο δούλεμα. Με για το κούρεμα, με για. Για σε μου τζώνουν τα παιδιά. Για να κοιπάει σύννεφο στο σβέρκο η σφαλιάρα. Με φόρους σου αρπάξανε και τα λεφτά που είχες. Αυτοί και τα κανάλια τους σε πήξαν στην παπάρα. Τα λόγια και τα έργα τους ήτανε όλα τρίχες. Με την ψηλίστα πήρανε τα όμορφα μαλλιά σου. Ήσουνα λέει άτακτος και εσύ παλιοκαράφλα. Γι' αυτό σου πήραν το ψωμί, το σπίτι, τη δουλειά σου. Και σε διαποπέβουνε στο γάιδαρο καβάλα. Με για το κούρεμα, με για το κούρεμα. Και το μεγάλο δούλεμα. Με για το κούρεμα, με για. Κι άσε μου τζώνουν τα παιδιά. Λοιπόν, θέλω να μου επιτρέψετε να σας πω ένα τραγούδι που έχει γράψει ένα απόσπασμα που είχε γράψει ο Σουρής πριν 110 χρόνια. Είναι απίστευτο αυτό. Ναι, είναι απίστευτο. Είναι απίστευτο.
Ποιος είδε κράτος λίγοστο σ' όλη τη γη μοναδικό. Εκατό να εξοδεύει και 50 να μαζεύει, να θρεφεί όλους τους αργούς, να έχει 7 πρωθυπουργούς, ταμείο δίχως χρήματα και δόξεις τόσα μνήματα, να έχει κλητήρες για φρουρά και να σε κλέβουν φανερά. Και ενώ αυτοί σε κλέβουνε, το κλέφτη να γυρεύουνε. Δυστυχία σου Ελλάς, με τα τέκνα που γεννάς. Ο Ελλάς ηρών χώρα, τι γαϊδάρους βγάζεις τώρα. Δυστυχία σου Ελλάς, με τα τέκνα που γεννάς.